Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα ή καλημέρα, αναλόγως τι ώρα θα δείτε το βίντεο. Αρχικά ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους, παιδιά, για τα likes, τις εγγραφές, οποιαδήποτε υποστήριξη με έχετε δώσει μέχρι τώρα. Είμαι πραγματικά ευγνώμων. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο σημερινό βίντεο η ερώτησή μας θα είναι πώς βλέπει ο ένας τον άλλον. Η ερώτηση είναι πώς βλέπει ο ένας τον άλλον για τα ζευγάρια ή όχι μόνο για τα ζευγάρια και για αν υπάρχει κάτι στον αέρα, ξέρετε, φλερτ και τα λοιπά, αυτός ή αυτή που σας ενδιαφέρει. Γι' αυτό το λόγο έχω τρεις ομάδες. Έχουμε το πρώτο group με τον πράσινο αχάτη και τα ταρό του Ηλιακού Βασιλείου. Το δεύτερο με το μοβ χαλαζία και την καρδούλα, με το deck Before Tarot, αυτό εδώ. Και το τρίτο με το ροζ χαλαζία και τα ταρό των ονείρων. Οπότε, συγκεντρωθείτε λίγο, διαλογιστείτε για να διαλέξετε ένα από τα τρία, μία από τις τρεις ομάδες, για να ξεκινήσουμε την ανάγνωση, την ερμηνεία. Ένα με τον αχάτη, με το πράσινο αχάτη. Δεύτερο με το μοβ χαλαζία, με το μοβ αμέθιστο. Και το τρίτο με το ροζ quartz, με το ροζ χαλαζία. Οπότε τα λέμε σε λίγο. Ωραία. Για όσους διαλέξατε το πράσινο αχάτι με τις κάρτες του Ηλιακού Βασιλείου, λοιπόν, θα καθαρίσω και λίγο τις κάρτες μου, όπως κάθε φορά. Αχ, πώς πάει ο Σεπτέμβριος, πώς μπήκε, και καλό μήνα να έχουμε. Ξέχασα να σας πω καλό μήνα. Μαζευόμαστε σιγά σιγά, αλλά ωστόσο έχει πάρα πολύ καλό καιρό. Μπορούμε ακόμα να κάνουμε μπάνια, αυτό είναι το καλό. Να κάνουμε λίγο ηλιοθεραπεία και τα λοιπά. Ηλιακό Βασίλειο, λοιπόν. Για να δούμε, εδώ σε αυτό το άνοιγμα θα δούμε πώς ο ένας βλέπει τον άλλον, όπως είπαμε, έτσι το υπενθυμίζω. Ανακατεύω. Δηλαδή είναι συγκεκριμένο το άνοιγμα που θα κάνω, δεν είναι γενικό, είναι συγκεκριμένο. Θέλουμε να δούμε πώς ο ένας βλέπει τον άλλον, οι δύο σύντροφοι. Είτε αυτό είναι σχέση που υπάρχει, είτε που βρίσκεται στην ατμόσφαιρα. Δηλαδή υπάρχει κάποιο φλερτ, κάποιος που μας ενδιαφέρει, πώς άραγε σας βλέπει και πώς τον βλέπετε εσείς. Είναι δηλαδή ουσιαστικά ένα review, ας το πούμε. Ας το πούμε και έτσι. Λοιπόν, πώς ο Α βλέπει τον Β, ο ένας σύντροφος τον άλλον δηλαδή, ή το φλερτ σας. Οπότε θα βγάλω γι' αυτό 6 κάρτες. Έπεσε κάτι, όχι. Λοιπόν, 1, 2. Φαίνεται, να το πάω λίγο αυτό. Εδώ. Σωστά, γιατί έχω και άλλα πράγματα εδώ. 1, 2, 3, 4, 5 και 6. Λοιπόν, αυτό είναι για το σύντροφο 1. Θα τα πάω και λίγο πιο εδώ για να φαίνονται. Ο Α, πώς μπορείτε να βάλετε Α και Β, για παράδειγμα Α είστε εσείς και Β είναι ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει. Πώς λοιπόν εσείς βλέπετε τον Β? Τι έχουμε εδώ? First, quarter moon και... Πώς βλέπετε εσείς το πρόσωπο?
Εσείς με την αντίστροφη πρώτο τέταρτο του φεγγαριού, ουσιαστικά τον βλέπετε ως ένα τύπο ή τύπισσα, ένα πρόσωπο το οποίο δεν μπορεί να πάρει αποφάσεις. Ενώ αυτή η κάρτα είναι για δράση, για εκδήλωση συναισθημάτων κτλ. Εσείς τον βλέπετε ότι αυτό το άτομο δεν μπορεί να προχωρήσει, έχει κολλήσει, δεν μπορεί να προχωρήσει γενικά και δεν εκδηλώνεται. Δεν εκδηλώνεται απ' την άλλη. Ενδεχομένως τον βλέπετε ως αδύναμο, συναισθηματικά, ψυχικά και ότι δεν μπορεί να προχωρήσει στο επόμενο βήμα ή να πάρει μια απόφαση, τέλος πάντων. Απ' την άλλη, αυτός φαίνεται να μην σας πολύ πιστεύει. Δηλαδή νομίζει ότι δεν είστε αληθινοί απέναντί του. Γενικά το φεγγάρι έχει να κάνει και με κρυμμένα συναισθήματα κτλ. Ενδεχομένως και οι δύο να κρύβετε τα συναισθήματά σας. Αυτό καταλαβαίνω, μήπως υπάρχει κάτι στην ατμόσφαιρα απλά. Επίσης, μπορεί να μην παραδέχεται και ο ίδιος τα συναισθήματά του. Για αυτούς που δεν είναι σε σχέση κιόλας, αλλά υπάρχει κάποιο φλερτ, ενδεχομένως να είναι μπερδεμένος. Και σας βλέπει σαν κάποιον που δεν τον βοηθάτε να ξεμπερδευτεί, αλλά τον μπερδεύετε. Γενικώς το φεγγάρι έχει να κάνει με τέτοια. Δεν μπορεί να σας διαβάσει, δεν μπορεί να σας καταλάβει. Δεν καταλαβαίνει αν ενδιαφέρεστε. Οπότε, αν εσείς ενδιαφέρεστε και εσείς απλά τον βλέπετε ως αδύναμο, ότι δεν προχωράει και όλα αυτά, μάλλον θα πρέπει κάποιος να κάνει το βήμα. Αυτό που βλέπω είναι ότι υπάρχει και στους δύο εσωστρέφεια. Έτσι, δεν ξέρω μήπως και οι δύο είστε στο ίδιο element, στο ίδιο στοιχείο στο νερό, τόση εσωστρέφεια, ή έχετε πολλούς πλανήτες στο νερό και υπάρχει πολλή εσωστρέφεια και από τους δύο από ό,τι βλέπω. Για κάποιους που αν είναι σε σχέση επίσης έχει αρχίσει να αμφιβάλλει, να πιστεύει ότι δεν είστε ειλικρινείς απέναντί του. Και για κάποιους που μπορεί να έχουν χωρίσει, δηλαδή να είναι πρώην, ας πούμε, μπορεί να είναι πληγωμένοι. Δηλαδή, αν ρωτάτε, αν για αυτόν που θέλετε να μάθετε πώς σας βλέπει, είναι από προηγούμενη σχέση, έχει απογοητευτεί και είναι πληγωμένος, να ξέρετε. Και σας βλέπουν σαν κάποιον με τον οποίο δεν μπορούν να ανοιχτούν. Βλέπετε, υπάρχει εσωστρέφεια και από τις δύο πλευρές, όπως σας είπα. Πρέπει αυτό να το δουλέψετε αν θέλετε να προχωρήσει. Επίσης, επειδή υπάρχουν πολλές ανασφάλειες και από ό,τι βλέπω είναι και από τις δύο πλευρές, πρέπει να πολεμηθούν. Αυτό το θέμα με την ανασφάλεια σας φέρνει και τους δύο σε αδιέξοδο. Πρέπει να πολεμήσετε και αυτός, αλλά και εσείς, και για τους δύο την ανασφάλειά σας. Ενδεχομένως δεν το δείχνετε αυτό. Γενικώς υπάρχουν πολλά συναισθήματα που δεν δείχνετε. Αυτό βλέπω και για τους δύο. Και το καταλαβαίνουν και οι δύο πλευρές. Όμως, αυτό που βλέπω είναι ότι εσείς, αυτό που θέλετε και αυτό που νιώθετε είναι αγάπη. Ουσιαστικά, αυτό που θέλετε εσείς από αυτόν είναι αγάπη. Αυτός και αυτός ενδεχομένως ή αυτή το θέλει αυτό, αλλά αυτό που θα ήθελε από εσάς ή αυτό που θα ήθελε να γίνει είναι να υπάρχει περισσότερη ωριμότητα. Ενδεχομένως αυτός σας βλέπει, ή μάλλον θέλει, όχι σας βλέπει, γιατί δεν σας βλέπει ως στα μάτια του ή στα μάτια της δεν είστε ανώριμοι, αλλά θέλει περισσότερη ωριμότητα, ή να είναι και αυτός, ενδεχομένως να μην είναι. Έτσι βλέπω. Υπάρχει πολλή ανωριμότητα, υπάρχει ανασφάλεια, εσωστρέφεια, ενδεχομένως έχει πολλά θέματα από την παιδική του ηλικία και τραύματα, βγαίνουν αυτά, και γι' αυτό και δεν μπορεί να εκφραστεί ανοιχτά και γι' αυτό έχει πληγωθεί. Είναι πιο εύκολο. Είναι πληγωμένος ενδεχομένως, πολύ πιθανόν με το φεγγάρι ανάποδα.
Έχει αυτά τα συναισθήματα, οπότε εδώ χρειάζεται προσοχή. Και λοιπόν, όσον αφορά το τι πρόκειται να γίνει, λοιπόν, αυτά που βλέπω τώρα εδώ, η δύναμη ανάποδα και ο ακόλουθος των ράβδων ανάποδα, ναι. Εδώ μιλάμε για μια σχέση, παιδιά, εξάρτησης λιγάκι, και δεν μπορούμε, ή ακόμα και αν είστε ή δεν είστε, και δεν μπορούμε να είμαστε, και υπάρχουν αμφιβολίες, αλλά όμως δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Ενδεχομένως η σχεσούλα να είναι λίγο, ή αυτό που υπάρχει ή υπήρχε, να είναι λιγάκι τοξικούλη, με την δύναμη ανάποδα. Μήπως πρέπει να επανεξετάσετε λίγο τι συμβαίνει, γιατί και πώς. Είναι λίγο μάχη γίνεται είστε ανταγωνιστικοί ενδεχομένως ο ένας με τον άλλον. Επίσης, για το άτομο Α, δηλαδή αυτοί που ρωτάτε, ενδεχομένως να πρέπει να έχετε περισσότερη αυτοπεποίθηση. Μήπως σας λείπει λίγο αυτοπεποίθηση. Κάποια πράγματα χρειάζονται θεραπεία εδώ πέρα. Και μάλλον αυτό αφορά το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, δηλαδή το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει. Θέλω να πω ότι ο ένας με τον άλλον δεν βγάζει και το καλύτερο με αυτή την έννοια. Ενδεχομένως το τέρι σας ή αυτός που σας ενδιαφέρει να χρειάζεται λίγο χρόνο να θεραπεύσει κάποια πράγματα. Σας είπα ότι βγαίνει και ο ακόλουθος των κυπέλων ανάποδα που σχετίζεται με παιδικά τραύματα. Μιλάμε για ευαίσθητο άτομο. Πάλι μου βγήκε εδώ το νερό, πολύ έντονα και εδώ. Επίσης προσοχή με το εγώ, παιδιά. Αν το εγώ είναι πολύ μεγάλο, έτσι μεγαλύτερο και μεγαλώνει περισσότερο τα συναισθήματα, πάλι δημιουργεί εμπόδια. Εδώ βλέπω ότι θέλει δουλειά. Δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν συναισθήματα, όχι, υπάρχουν. Απλά πρέπει ο τρόπος που παίρνουμε και δίνουμε αγάπη να είναι ισορροπημένος όσο γίνεται και με ένα υγιές τρόπο. Ενδεχομένως να θέλει, βλέπω υπάρχουν συναισθήματα, υπάρχουν και δυσκολίες όμως, εσωστρέφεια, σας ξαναλέω. Και όσον αφορά πού πιστεύει, πώς βλέπει αυτός ότι πάει το μεταξύ σας η σχέση, ξεκίνησε με πολύ ενθουσιασμό, όμως καμιά φορά, ξέρετε, επειδή είναι και εδώ βλέπω φωτιά, πολύ φωτιά, ενδεχομένως αυτό να σβήσει και γρήγορα, δηλαδή πάλι έχουμε εδώ, βλέπω λίγο, θέλει δουλειά δηλαδή, μπορεί τα συναισθήματα να είναι πολύ ανώριμα, ενδεχομένως. Τι άλλο θέλω να σας πω εδώ. Επίσης, επειδή βλέπω πάρα πολύ πάθος γενικότερα και ξεκίνησε με πολύ πάθος, δηλαδή μήπως ήταν πάρα πολύ υπερσεξουαλική στην αρχή η σχέση μεταξύ σας, υπήρχε πάρα πολύ πάθος και αυτό έφερε την ανισορροπία. Αν εσείς θέλετε κάτι παραπάνω, αυτό πρέπει να το επικοινωνήσετε. Εντάξει, γιατί πολλές φορές όταν είναι υπερβολικό και το πάθος και όλα γίνονται πολύ γρήγορα και φτάνουμε στα άκρα, χάνουμε την ισορροπία. Δηλαδή αυτό βλέπω, ότι λίγο η ισορροπία εδώ έχει χαθεί. Ενδεχομένως και όλα στο άτομο να έχει παρεθεί. Πρέπει να επικοινωνήσετε περισσότερο, πιο ξεκάθαρα τα θέλω σας. Εντάξει, και να βγείτε λίγο από την πολύ εσωστρέφεια, να είστε πιο ανοιχτοί, να μιλάτε πιο ανοιχτά, γιατί εσείς εδώ βλέπω ότι θέλετε κάτι πιο βαθύ. Όμως αυτός ενδεχομένως με όλη αυτή έχει πληγωθεί, έχει βαρεθεί λίγο. Εξαιτίας του κιόλας του γεγονός ότι έχει θεματάκια από παιδική ηλικία. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι, έτσι, όλοι οι άνθρωποι έχουν θέματα, οπότε εσείς πρέπει να βρείτε το θάρρος να το θρέψετε αυτό, άμα θέλετε να προχωρήσει, και να επικοινωνήσετε τα θέλω σας. Η επικοινωνία είναι πάρα πολύ σημαντική, δηλαδή να μην κρύβουμε συνεχώς. Κάποιος πρέπει να κάνει το βήμα. Για να δούμε, θα ήθελα να πάρω και κάποια μηνύματα για το τι θα ήθελε να σας πει ενδεχομένως το άτομο αυτό. Τι θέλει να πει το άτομο που μας ενδιαφέρει σχετικά με όλα αυτά.
θέλει να πει. Να το παιδιά, το Page of Wands, συγγνώμη για τα αγγλικά, ο ακόλουθος της φωτιάς. Wands είναι οι φωτιές, οι ράβδοι σχετίζονται με το στοιχείο της φωτιάς, έτσι. Δεν είμαι πρόθυμος ή πρόθυμη, για σχέση τώρα. Αυτό θέλει να πει αρχικά, άρα το άτομο βλέπουμε ότι δεν το βλέπω να θέλει ή να μπορεί να προχωρήσει. Ενδεχομένως υπάρχουν και πράγματα που πρέπει να θεραπευτούν. Βλέπω προβληματάκια εδώ και ανώριμη συμπεριφορά. Τι άλλο θέλει να πει το άτομο που μας ενδιαφέρει. Παρ' όλα αυτά όμως ακούω μουσική και σε σκέφτομαι. Όχι, ακούω μουσική που μου θυμίζει εσένα και σε σκέφτομαι. Ότι σας σκέφτεται, σας σκέφτεται. Αυτό είναι γεγονός. Απλά δεν τον βλέπω να είναι πρόθυμος να προχωρήσει σε κάτι πιο... σε σχέση, πώς να το πω, σε κανονική σχέση, σε δεσμό, να το πω καλύτερα. Τι άλλο θέλει να πει. Να το πάλι. Είναι λίγο μπλοκαρισμένος. Ή μπλοκαρισμένη. Λοιπόν, δεν είναι πρόθυμος ή πρόθυμη για σχέση, δεσμό, ωστόσο σας σκέφτεται και νιώθει μπλοκαρισμένος ή μπλοκαρισμένη συναισθηματικά. Εδώ έρχεται πάλι αυτό που σας είπα. Ενδεχομένως το άτομο αυτό να θέλει ευθυγράμμιση, πώς θα το πω, θεραπεία, θα θέλει κάποιο χρόνο να θεραπευτούν κάποια θέματα τα οποία έχει. Λοιπόν, αυτά για την ομάδα 1. Ελπίζω κάπως να σας διαφώτισα για τις αποφάσεις που θέλετε να πάρετε. Σας είπα κιόλας ότι η σχέση ενδεχομένως να είναι και λίγο τοξική και αυτό, παιδιά, αν δεν θεραπευτεί, αν δεν το φτιάξουμε, όσο και να το θέλουμε τον άλλον, και αν κάτι μας κάνει κακό, μπορεί να μην είναι η κατάλληλη στιγμή ενδεχομένως. Ή πάντως κάντε μια κουβεντούλα, αν έχετε αυτή τη δυνατότητα, αν το άτομο το βλέπετε, κάντε μια κουβέντα και προσπαθήστε όσο γίνεται να είστε σίγουροι για τον εαυτό σας και να δείχνετε και να είστε και να έχετε αυτοπεποίθηση. Γιατί αυτό φέρνει, αυτό το μπλοκάρει, έτσι, το νιώθει ο άλλος όταν δεν έχουμε και αυτοπεποίθηση. Ωραία, πάμε στην ομάδα 2. Γεια και στην ομάδα 2. Για όσους διάλεξαν... πέφτουν πράγματα. Για όσους διάλεξαν την ομάδα 2 με τον αμέθιστο. Για να δούμε και για την ομάδα 2 πώς βλέπει ο ένας τον άλλον και μια ανασκόπηση. Είναι και μια ανασκόπηση για το πώς βλέπει ο ένας τον άλλον, παιδιά. Και τι πρόκειται να γίνει τέλος πάντων σε αυτή την οποιαδήποτε σχέση που μπορεί να υπάρχει. Γιατί εδώ μπορεί να αναφερόμαστε, να εντοπίζουμε μάλλον, να το πω καλύτερα, σχέσεις που να είναι πιο πολύ στο φλερτ, υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες, σχέσεις που να είναι πιο πολύ καιρό και σχέσεις που να έχουν τελειώσει και κάτι να υπάρχει πάλι στον ορίζοντα, γιατί πολλές φορές, όπως γνωρίζετε, μπορεί μια σχέση να τελειώνει, αλλά να μην τελειώνει κιόλας, πώς να το πω. Λοιπόν, πώς ο ένας βλέπει τον άλλον στην ομάδα 2, πώς ο ένας βλέπει τον άλλον στην ομάδα 2, για να δούμε. Ένα. Θα βάλουμε λίγο καλύτερα εδώ. Πώς ο ένας βλέπει τον άλλον. Πετάχτηκε αυτό. 2. Πώς ο ένας βλέπει τον άλλον για την ομάδα 2. Για την ομάδα... Πάει να βγει κάτι για την ομάδα 2, παρακαλώ. Αχ, 2 κάρτες που βγήκε. 2. Τι πρόκειται να συμβεί στην ομάδα 2. Λοιπόν,
Μάλιστα, 9 των ράβδων. Α, μάλιστα. Ας τις ανοίξω εγώ. Πάλι Page of Cups. Αυτός ο Page of Cups πολύ θέλει να εμφανίζεται τώρα τελευταία. Τι πιάνουν οι κεραίες μου. Ξέρετε, ο Page of Cups, ο ακόλουθος των κυπέλων που συνήθως δεν έχει να κάνει, μπορεί να είναι και μεγάλο σε ηλικία το άτομο, απλά εκφράζει ιδιότητες μιας και έρχεται συνέχεια, δηλαδή δεν μπορώ να τον αγνοήσω. Ή να την αγνοήσω, δεν έχει φίλο το Page. Καλά, κανένα από αυτά, ιδιότητες βγάζει, πολύ ρομαντικά, αλλά πολύ ρομαντικά άτομα κτλ. Λιγάκι το ανάποδο μας είναι λίγο ανώριμο. Μάλιστα. Ωραία, για να δούμε εδώ πέρα λίγο και για την ομάδα 2 τι συμβαίνει. Όσον αφορά τώρα στην ομάδα 2, εσείς δεν έχετε και την καλύτερη εικόνα για το άτομο που σας ενδιαφέρει, δηλαδή, τι εννοώ, ναι εντάξει σίγουρα τον θέλετε, τι θέλετε, αυτό που βλέπετε όμως είναι ότι το άτομο αυτό που σας ενδιαφέρει, σαν να μην είναι διατεθειμένο να κάνει τα απαραίτητα για να προχωρήσει αυτό που θέλετε εσείς, δηλαδή δεν λίγο τεμπελάκος, δεν κάνει πράγματα, περιμένει να κάνετε εσείς πράγματα, δεν είναι πολύ σίγουρο στο να προχωρήσει στο επόμενο βήμα ενδεχομένως. Και πάλι ότι δεν δίνει χρόνο για σας. Δηλαδή βλέπετε ότι το άτομο αυτό, ενώ σας ενδιαφέρει, δεν φαίνεται να δίνει χρόνο, να θέλει να δουλέψει για τη σχέση, έτσι. Δεν κάνει αυτά που πρέπει ή που θα θέλατε και θα έπρεπε να κάνει για να προχωρήσει αυτό που έχετε μεταξύ σας. Απ' την άλλη, το άλλο άτομο, όπως βλέπουμε εδώ, με τα 9 των κυπέλων, δείχνει ότι είναι πάρα πολύ χαρούμενο για αυτή τη μεταξύ σας, οτιδήποτε σχέση, επαφή κτλ. Είναι πάρα πολύ χαρούμενος, πιστεύει πολύ ότι, μάλλον σας βλέπει σαν κάποιον με τα καλά του και τα κακά του, αλλά είναι πάρα πολύ χαρούμενος για τη μεταξύ σας σύνδεση, οποιαδήποτε είναι αυτή. Θέλει να είναι πραγματικά μαζί σας. Και είναι σαν να μην μπορεί να φαντάζεται τη ζωή του χωρίς εσάς. Δηλαδή σας θέλει πάρα πολύ, σας θέλει στη ζωή του, είναι πολύ χαρούμενος για τη μεταξύ σας σχέση, για την επαφή που υπάρχει. Τώρα, τι θέλετε εσείς, τι θέλετε εσείς από αυτή τη σχέση. Απ' την άλλη εσείς φαίνεται να μην είστε και τόσο σίγουρες για αυτή τη σχέση με τον ακόλουθο των κυπέλων. Πάλι μας εμφανίστηκε ανάποδα, σαν να μην είστε και τόσο σίγουρες για τη σχέση, σαν να μην είστε σίγουροι για τα συναισθήματά σας απέναντί του, σαν να έχετε μεικτά συναισθήματα και γι' αυτόν σαν να μην παίρνετε το σήμα του δηλαδή, σαν να είστε μπερδεμένοι, σαν να μην θέλετε και πολύ τη σύνδεση, δεν είστε σίγουροι. Αν είναι και έχετε τσακωθεί, έχετε χωρίσει, σαν να μην θέλετε πάλι, αν είναι αυτή η περίπτωση, σίγουρα δεν σας βλέπω να θέλετε για να ξαναείστε ή να ξαναβρείτε. Επίσης αυτό που θέλετε εσείς
για αυτούς που ρωτάμε, είναι ότι εντάξει, είστε λίγο ανώριμοι, ψάχνετε επιβεβαίωση. Εσείς θέλετε την επιβεβαίωση από αυτόν πάρα πολύ. Δεν ανοίγεστε πάρα πολύ. Γενικώς δεν ανοίγεστε πολύ με τα συναισθήματά σας. Έχετε δυσκολία να εκφραστείτε ενδεχομένως. Και θέλετε και υποστήριξη. Θέλετε και συναισθηματική υποστήριξη από αυτόν. Απ' την άλλη, το άλλο πρόσωπο, με το θάνατο ανάποδα, αυτό που φαίνεται να κάνει, να θέλει και να δράει, είναι ότι σαν να μην, ενώ κάποια πράγματα πρέπει να αλλάξουν ώστε να μπορεί να προχωρήσει αυτή η σχέση, σαν να μην είναι πρόθυμος να δεχτεί την οποιαδήποτε από εσάς, ας το πούμε, προσαρμογή, αν εσείς έχετε κάτι άλλο στο μυαλό σας, να πάρετε χρόνο κτλ, οποιαδήποτε προσαρμογή ώστε να λειτουργήσει η σχέση. Δηλαδή σαν να είναι λίγο πεισματάρης, ξεροκέφαλος το άτομο αυτό. Δεν φαίνεται να ξεβολεύεται για να αλλάξουν πράγματα, πώς να σας το πω, δεν μπορεί να το φέρει σε ένα άλλο επίπεδο, να εξελιχθεί ουσιαστικά. Σαν να είναι βολεμένος αυτός πιστεύει ότι είναι μια χαρά και ότι δεν χρειάζεται να αλλάξει κάτι, ενώ ενδεχομένως να πρέπει να αλλάξουν κάποια πράγματα για να εξελιχθεί αυτό και να μεγαλώσει, να αναπτυχθεί η σχέση μεταξύ σας. Δεν το βλέπει δηλαδή. Τώρα εσείς αντιμετωπίζετε ενδεχομένως οικονομικές δυσκολίες, είναι και αυτό στη μέση, σκέφτεστε τα οικονομικά σας, νιώθετε πολύ μοναξιά επίσης. Ενώ υπάρχει και το άτομο σας θέλει πάρα πολύ και φαίνεται και από την βασίλισσα των ράβδων, δηλαδή σας βλέπει πάρα πολύ καλά, πολύ όμορφο, με πολύ θετικότητα, θέλει να είστε μαζί πάρα πολύ, πολύ σεξι ενδεχομένως σας βλέπει, δηλαδή θέλει σχέση, μόνο που δεν κάνει, σαν να μην μπορεί να, πώς θα σας το πω, να κάνει δουλειά για να εξελιχθούν κάποια πράγματα. Απ' την άλλη εσείς νιώθετε αποξενωμένοι, γιατί ενδεχομένως δεν υπάρχει και τόσο καλή ροή στην επικοινωνία και εσείς δυσκολεύεστε να ανοιχτείτε εδώ πάρα πολύ. Τον κατηγορείτε ότι, ή την κατηγορείτε ότι είναι δηλαδή όχι τεμπέλης, καταλάβατε, τεμπέλα ότι δεν κάνει πράγματα, τα περιμένει από εσάς ενδεχομένως, οπότε εσείς γι' αυτό σαν να μην θέλετε, δηλαδή δεν βρίσκετε την ανταπόκριση που θα θέλατε. Παρ' όλα αυτά αυτό το βλέπει πάρα πολύ καλά, ενώ εσείς νιώθετε μόνοι μέσα σε αυτό. Αυτό είναι το πρόβλημα, από ό,τι βλέπω. Για να δούμε και λίγο τι θα ήθελε να σας πει, αν και εντάξει είναι ξεκάθαρο, αλλά ας πάρουμε και κανένα μηνυματάκι. Το άτομο σας θέλει αυτό, σε αυτή την περίπτωση πάρα πολύ, μόνο που είναι λίγο τεμπελάκος, δηλαδή πρέπει λίγο και πάλι νομίζω με την επικοινωνία ίσως θα μπορούσε να λυθεί αυτό. Εσείς θέλετε, κοιτάτε από την άλλη, σας λέω πάρα πολύ με τα οικονομικά έχετε και τα θεματάκια σας. Πάλι εδώ έχουμε σκέψεις, πάλι με τραγούδια που ακούει και σας σκέφτεται, του θυμίζω, ακούει μουσική και σας σκέφτεται. Πέφτουν εδώ κάρτες. Έχει φοβηθεί λίγο, ίσως γι' αυτό δεν κάνει πάρα πολλά. Είναι λίγο φοβισμένο το άτομο, σε θέλει πάρα πολύ, είναι φοβισμένο και θέλει να κάνει τα πράγματα όμως σωστά. Όμως εσείς πιστεύετε ότι δεν κάνει, αλλά αυτός θέλει, ή αυτή θέλει να κάνει ό,τι μπορεί. Τώρα γιατί είναι φοβισμένος, η φοβισμένη, αυτό θα ήθελα λίγο να το δω. Να το ξεκαθαρίσω, γιατί λέει I'm scared εδώ. Τι φοβάται αυτό το άτομο. Κάτι φοβάται. Σας λέω, πάντως υπάρχει λίγο αποξένωση. Βέβαια αυτός το βλέπει πολύ θετικά. Πρέπει να εκφραστούν και να βγουν τα συναισθήματα. Πρέπει να γίνει κουβέντα για να
να προχωρήσει αυτό. Και οι δύο επίσης να κάνετε πράγματα για τη σχέση ώστε να προχωρήσει. Δηλαδή μπορείτε να το επικοινωνήσετε ότι ακόμα δεν είμαι σίγουρη. Επίσης έχω πρόβλημα, θέλω στο επαγγελματικό μου να δώσω βάρος. Γενικώς επικοινωνήστε γιατί είναι φοβισμένος. Μάλιστα. Ή φοβισμένη αντίστοιχα. Ναι, πάλι με τη δουλειά. Δεν μπορεί να προχωρήσει. Δεν νιώθει επιτυχημένος ή επιτυχημένη. Και αυτό δεν τον αφήνει ή δεν την αφήνει να προχωρήσει και στο... Εντάξει, όσο να είναι και το επαγγελματικό είναι πολύ βασικό, έτσι. Αν δεν πάει καλά το επαγγελματικό μας και τα οικονομικά μας ακολούθως, πώς να γίνει το επόμενο βήμα, βρε παιδιά. Διστακτικός, διστακτική. Τώρα αυτό μπορεί να είναι και από τους δύο. Εντάξει, play I'm scared. Θέλει επίσης και εσείς θέλετε και την ανεξαρτησία σας. Εντάξει, θέλετε και την ανεξαρτησία σας λίγο εδώ πέρα. Ναι, μεν όλα αυτά. Το επαγγελματικό νιώθετε ότι... Επίσης και την αποξένωση, μπορεί να νιώθετε μόνοι σας και μέσα σε όλο αυτό και αυτό ενδεχομένως να είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να επικοινωνήσετε ή να δείτε πώς θα διορθωθεί. Σίγουρα μια κουβέντα είναι πάρα πολύ σημαντική και να ξεπεράσετε, εντάξει, να δώσετε και βάση στο επαγγελματικό κομμάτι για να λυθεί και αυτό. Κοιτάξτε, και αυτό είναι εμπόδιο. Αν δεν πάμε καλά στα οικονομικά μας και στα επαγγελματικά μας ρίχνει αυτό και γι' αυτό είστε και λίγο πεσμένοι. Εντάξει, επικοινωνήστε το γιατί αυτό σας βλέπει ή αυτή σας βλέπει πάρα πολύ θετικά, παρόλο που εσείς μπορεί να έχετε τα δικά σας, τις δικές σας στεναχώριες και τα δικά σας θέματα σε άλλο κομμάτι. Αυτά για το 2, για την ομάδα 2, ελπίζω να βοήθησα λιγάκι στο θέμα το μεταξύ σας και πάμε στο 3. Γεια σας ομάδα 3, όσοι διαλέξατε τα ταρό των ονείρων με τον ροζ χαλαζία, για να δούμε πώς βλέπει ο ένας και ο άλλος τη μεταξύ σας επαφή, να ρίξουμε λίγο φως δηλαδή στο μεταξύ σας, αν υπάρχουν προβλήματα, πώς σας βλέπει, πώς τον βλέπετε, η πίνη επίσης, εντάξει, πώς βλέπει ο ένας τον άλλον στην ομάδα 3, τι θα ήθελε να γίνει μεταξύ σας και τι θέλει από τη σχέση, δηλαδή μάλλον και τι θέλει ο ένας και ο άλλος, έτσι, γιατί είδαμε και στα προηγούμενα readings κάποιος θέλει να προχωρήσει, κάποιος φοβάται, κάποιοι δεν είναι έτοιμοι, υπάρχουν και αυτά, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν συναισθήματα, έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό. Ομάδα 3. Θα το εμφανίσουμε μετά. Ομάδα 3. Στην ομάδα 3, πώς βλέπει ο ένας και τον άλλον. Τι θέλει ο ένας από τον άλλον στην ομάδα 3. Και τι πρόκειται να συμβεί. Ομάδα 3. Μάλιστα. Ας τις εμφανίσουμε όλες. Ωραία, για να δούμε λίγο. Είμαστε πάλι στην ομάδα 3 και να δούμε λίγο πώς βλέπει ο ένας τον άλλον σε αυτή τη σχέση. Είτε υπάρχει φλερτ και δεν υπάρχει ακόμα σχέση, έχουμε 3 πιθανότητες, 3 επιλογές. Είτε υπάρχει κάποιο φλερτ και δεν υπάρχει σχέση, είτε υπάρχει σχέση, είτε μιλάμε για κάποιον πρώην, έτσι. Πάντα όμως θέλουμε να δούμε τι συμβαίνει μεταξύ σας για το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, εσείς αυτό τον βλέπετε θετικά. Τον βλέπετε θετικά και καλά, αλλά σε ένα επίπεδο όχι και τόσο συναισθηματικό, αλλά σε ένα επίπεδο πιο
intellectual, ας το πούμε, σε πιο intellectual επίπεδο, δηλαδή νιώθετε ότι μπορείτε να μιλήσετε μαζί του εύκολα, να εκφραστείτε, σας βγαίνει το να μιλάτε, νιώθετε άνετα μαζί του. Δηλαδή σε αυτό το επίπεδο επικοινωνίας σας αρέσει αρκετά το άτομο αυτό. Όμως εδώ δεν βλέπω, γιατί τα σπαθιά, να ξέρετε, πάντα συμβολίζουν το κομμάτι της επικοινωνίας, τη λογική και όχι το συναίσθημα. Οπότε σε αυτό το κομμάτι εσείς τον βλέπετε πάρα πολύ καλά. Τώρα αυτός, να σας πω την αλήθεια, αν μιλάμε για κάτι που είναι στο ξεκίνημα, ενδεχομένως στην αρχή να μην σας είχε δει πάρα πολύ καλά. Αν θέλετε να αλλάξει αυτό, θα πρέπει να... Δηλαδή η πρώτη εικόνα που είχε δεν ήταν και καλύτερη, οπότε αν θέλετε να αλλάξει, ίσως θα πρέπει να κάνετε προσπάθεια πάνω σε αυτό το κομμάτι. Αν τώρα υπάρχει κάποια σχέση για το άτομο που ρωτάτε, νιώθει ότι δεν πάει και πολύ καλά. Νομίζω ότι βλέπετε και την κάρτα λίγο... Κάπως στενάχωρη είναι, έτσι, δεν είναι και πάρα πολύ. Οπότε νιώθει που δεν πάει πολύ καλά η σχέση. Μάλλον θα πρέπει να είστε και οι δύο ειλικρινείς για το τι θέλετε και πού πάει. Δηλαδή εδώ σημαίνει έχουμε καμπανάκι στο ότι μάλλον θα πρέπει να γίνει κάποιος διάλογος για να αλλάξει αυτό. Και να είστε και επίσης να υπάρχει και συνεργασία. Νιώθει ότι δεν υπάρχει συνεργασία όπως θα ήθελε μεταξύ σας. Αν τώρα ρωτάμε για κάποιον πρώην, αν είναι το άτομο που σε ενδιαφέρει, έχετε χωρίσει από αυτόν, βλέπουν ότι, ο τρόπος που σας βλέπουν είναι ότι έχετε στεναχωρηθεί. Επίσης νιώθουν απομονωμένοι, φυσικά και συναισθηματικά, αλλά να ξέρετε ότι αν θέλετε αν ο σκοπός ο δικός σας είναι να ξαναείστε μαζί, σίγουρα υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα. Αρκεί όμως αυτή τη φορά η μεταξύ σας σχέση και εσείς να μην είστε τόσο αρνητικοί. Νιώθει δηλαδή ότι είστε αρκετά αρνητικοί απέναντί του. Οκ. Τώρα, για το τι θέλει ο ένας και ο άλλος. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι εσείς, το πρόβλημα το δικό σας, με τα 8 των σπαθιών, είναι και αυτή λίγο μια κάρτα, έτσι, δείχνει λίγο περιορισμό, πάλι σπαθιά, πάλι στο κομμάτι του αέρα. Αυτό που νιώθετε λοιπόν είναι ότι νιώθετε ότι σε αυτή τη σχέση έχετε υπάρξει, σας έχει καταπιέσει. Έχετε καταπιεστεί. Σαν να μην σας δίνει την ελευθερία που θέλετε, έτσι. Εδώ μιλάμε για περιορισμό. Νιώθετε ότι σας περιορίζει, ενδεχομένως και να ζήλευε. Δηλαδή να προσπαθεί να σας απομονώσει από όλους και να είστε μόνο μαζί. Δηλαδή να σας στερήσει ενδεχομένως κάποιο είδους ελευθερίες. Νιώθετε ότι σας περιόριζε ή σας περιορίζει. Αυτό βλέπετε εδώ. Και απ' την άλλη ο άλλος, δηλαδή αυτό δεν είναι πολύ θετικό. Απ' τον το άλλο άτομο με τη δικαιοσύνη ανάποδα βλέπουμε ότι δεν είναι και πολύ... Ξέρετε, η δικαιοσύνη όταν πέφτει ορθά μιλάμε όντως για πράγματα ισορροπημένα, για πραγματική δικαιοσύνη. Αυτός όμως, να σας το πω κι αλλιώς, προσπαθεί, αυτό που κάνει είναι ότι προσπαθεί να αποφύγει, ψάχνω τη λέξη στα ελληνικά, να αποφύγει τις ευθύνες. Δηλαδή εσείς μπορείτε να τον κατηγορείτε ότι με περιορίζεις, με έχει συνέχεια, ας πούμε, περικυκλωμένη κατά κάποιο τρόπο, έτσι, δεν μπορώ να κάνω, με ρωτάς που θα πάω, ενδεχομένως υπάρχει τέτοια κατάσταση. Αλλά αυτός δεν φαίνεται να σφυράει αδιάφορα, να σας το πω έτσι. Είναι λίγο πονηρούλα, σφυράει αδιάφορα, δεν ξέρω τι εννοείς. Πάντως για ό,τι εσείς μπορεί να το επιρρύπτετε, για οτιδήποτε επιρρύπτετε τις ευθύνες, αυτός ή αυτή σφυράει αδιάφορα, αποφεύγει κάθε είδους ευθύνη, μα εγώ δεν ξέρω και τα λοιπά. Έτσι, δηλαδή δεν αντιμετωπίζει την κατάσταση και ενδεχομένως αυτό να σας εκνευρίζει, πολύ πιθανόν. Και λογικό μου ακούγεται, δεν μου φαίνεται και τίποτα παράλογο. Ωστόσο όμως, παρόλο αυτό το πρόβλημα, που είναι το παράπονό σας, ας το πούμε, με την τελευταία κάρτα,
παρόλα αυτά, εσείς νιώθετε ότι εντάξει, σας ολοκληρώνει αυτή η σχέση, θα θέλατε να προχωρήσει η σχέση αυτή, ότι σημαίνει πολλά το άτομο αυτό για σας, τον ή την θαυμάζετε επίσης, όπως είδαμε και με τον ακόλουθο των σπαθιών. Υπάρχει ένας θαυμασμός πνευματικού επίπεδου για το μυαλό, έτσι, για το πώς σκέφτεται. Ενδεχομένως και εσείς να είστε πιο εγκεφαλικός τύπος, ξέρετε υπάρχουν και αυτοί οι τύποι. Εσείς θέλετε επίσης σχέση μακροχρόνια. Αυτό θέλετε. Αυτό βλέπω εγώ εδώ, ότι ναι, θα θέλατε ένα δεσμό και μακροχρόνια σχέση. Προσπαθήστε να μην... Πολλές φορές όταν είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι και έτσι θέλουμε πολλά πράγματα, μας πέφτουν πολλά. Προσπαθήστε σιγά σιγά έτσι ό,τι είναι και να επικοινωνήσετε ό,τι θέλετε και να μην... γιατί όταν μας πέφτουν όλα μαζί και τα συναισθήματα και πλημμυρίζουμε από διαφόρων ειδών συναισθήματα, είμαστε αυτό που λέμε, μπορούμε να πάθουμε και burned out, έτσι, ή αυτό που ξεσπάμε πολλές φορές σε κλάματα, όταν πολλά συναισθήματα, σιγά σιγά, έτσι, σημαίνει πολλά για σας, αλλά όπως λέμε, take it easy, δηλαδή ηρεμήστε λίγο, λιγάκι, εντάξει, μην... σιγά σιγά τα πράγματα, υπομονή, ψυχραιμία, πολύ σημαντικό. Γιατί εδώ βλέπω υπάρχουν πολλά συναισθήματα, εντάξει, παρόλο που ίσως και γι' αυτό, ναι, αν μιλάμε αν η περίπτωση σας έχετε χωρίσει και δεν βρισκόσαστε, είναι γι' αυτό, ενδεχομένως σας είχε πολύ περιορίσει. Σας συμπληρώνει επίσης, εντάξει, δεν μπορείτε να φανταστείτε να είστε χωρίς αυτό το άτομο, αυτό βλέπω. Όσον αφορά τώρα για αυτόν ή για αυτήν, για το άτομο που μας ενδιαφέρει, με τα... Τι έχουμε εδώ? 4 πεντάκτηνα ανάποδα, 4 πεντάκτηνα ανάποδο. Εδώ μιλάμε, παιδιά, λοιπόν, αυτό το άτομο θέλει να έχει όσο γίνεται να βρείτε την ισορροπία σας, να υπάρχουν, να είναι, δηλαδή όλο αυτό που έχετε να γίνει όσο γίνεται πιο υγιές και τα περιθώρια του καθενός να είναι επίσης υγιή και να μην φτάνετε στα άκρα. Είναι διαθέσιμος εν τέλει ή διαθέσιμη να κάνει ανοιχτό διάλογο, να είναι ανοιχτός απέναντί σας ή ανοιχτή. Θέλει να μιλήσετε επίσης. Αυτό που θέλει είναι να κάνετε ένα υγιή διάλογο, να εκφράσει ο ένας τα συναισθήματα του άλλου, το βλέπει θετικά και να μην... σαν να λέμε, μην κρατάμε πράγματα έτσι τόσο σφιχτά, να το αφήσουμε να ρέει έτσι φυσιολογικά. Επίσης, ενδεχομένως το άτομο αυτό να σκέφτεται για τα οικονομικά του, δηλαδή αν είναι να πάτε σε κάτι πιο σοβαρό, να ξέρετε ότι το έχει και το σκέφτεται αυτό, ενδεχομένως να... πολύ πιθανό δηλαδή να βλέπω τον απασχολούν τα οικονομικά, να πρέπει να βελτιωθεί η κατάσταση, να είναι προς τα εκεί, να σκέφτεται και αυτό το κομμάτι. Θέλει αμοιβαίο σεβασμό, θέλει ισορροπία, θέλει μία υγιή προσέγγιση. Εντάξει, δηλαδή μην πηγαίνετε στα άκρα. Εντάξει, και ακόμα και αν μιλάμε για κάποιον πρώην, για μια σχέση από το παρελθόν, πάλι το ίδιο πράγμα. Ναι, θα ήθελε, η απάντηση είναι θετική στο αν θέλει να τα ξαναβρείτε, θέλει, αλλά με πιο υγιή βάση. Υγιής βάση, έτσι. Υγιή, συγγνώμη. Μην βιαζόμαστε, ψυχραιμία, υγιής διάλογος, να είμαστε ανοιχτοί όσο γίνεται και ειλικρινείς. Καλό να είμαστε ειλικρινείς, αυτό θα βοηθήσει σε αυτή την κατάσταση, γιατί καλύτερα να είσαι ειλικρινής και να πεις την αλήθεια στο πώς βλέπεις την κατάσταση. Και εδώ ο διάλογος είναι πάρα πολύ σημαντικός. Αλλά αν μιλάμε επίσης και, ξαναλέω, για κάποιον πρώην ή πρώην, ναι, θα ήθελε, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να ήθελε να ξαναείστε μαζί με αυτούς τους όρους όμως, έτσι.
να είστε ανοιχτοί, να μπορείτε να συνεργαστείτε, υγιή όρια του καθενός. Ίσως γι' αυτό βλέπετε εσείς τον κατηγορείτε ότι σας πιέζει, αυτός ναι, το καταλαβαίνει, απλά δεν το εκφράζει ανοιχτά. Είναι λίγο πονηρούλης ή πονηρούλα, να το πούμε έτσι. Οπότε αυτά πρέπει να προσέξετε, σε αυτά που σας είπα λίγο να δώσετε προσοχή, και για να δούμε τι θα ήθελε επίσης να σας πει. Τι σκέφτεται βασικά και δεν το λέει. Να το πω καλύτερα, τι σκέφτεται και δεν το λέει. Ποια είναι τα μηνύματα που θα, αν μπορούσε να τα πει, θα σας τα έλεγε. Τι μηνύματα θα ήθελε να πει, να μοιραστεί. Μπήκαν εδώ, 2. Αυτή μάλλον έπεσε. Νάτος, παιδιά, ορίστε, η Νάτη. Έχω πρόβλημα με τα οικονομικά μου. Νάτη κάρτα, με τα οικονομικά. Και εδώ. Ενδεχομένως και οι δύο μπορεί να έχετε λίγο. Και αυτό να σας μπλοκάρει. Δηλαδή, το κομμάτι των οικονομικών, παιδιά, αφήστε τα οικονομικά στην άκρη. Πολλοί μπερδεύονται. Ναι, το καταλαβαίνω, άμα είναι για κάτι πιο σοβαρό, σίγουρα είναι. Είναι ένας λόγος να αποσυγκεντρώνεσαι από το ερωτικό κομμάτι. Ναι, σας απασχολούν ενδεχομένως και τα δύο. Και τους δύο. Πολύ πιθανόν, δηλαδή σίγουρα, τα οικονομικά. Και αυτό σας μπλοκάρει τη μεταξύ σας σχέση και την επικοινωνία. Τι άλλο? Νάτο, η ζήλια. Λοιπόν, γιατί σας έχει από κοντά συνέχεια, σας κρατάει, σας έχει γραπώσει, γιατί είναι ζηλιάρης ή ζηλιάρα. Υπάρχει ζήλια δηλαδή εδώ, όχι αστεία. Εντάξει, λέει, ζηλεύω κάποιες φορές. Όχι πάντα, ζηλεύω κάποιες φορές, οπότε καταλαβαίνετε. Εσείς σκέφτεστε ότι είναι τα πάντα για σας, αυτός σκέφτεται πώς θα γίνει αυτό, πώς θα έχει καλύτερη ροή, καλύτερη ισορροπία και είναι ανοιχτή, είναι να μιλήσετε, οπότε ναι, πράξτε τα δέοντα. Αυτά και για την ομάδα 3, ελπίζω να βοήθησα λίγο την κατάσταση, να σας διαφώτισα και αγαπημένοι μου θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας χαιρετώ, γεια σας.